βίντεο, σε αυτό το βίντεο που σας το έχω πει πολλές φορές και είμαι σίγουρη ότι το περιμένετε πάρα πολύ. Είναι το βίντεο που θα κάνουμε με τη λογοθεραπεύτρια, τη Στέλλα Αδάμ, που έχει αυτόν τον υπέροχο χώρο που θα σας βάλω σε λίγο πλάνο να δείτε. Και θα μιλήσουμε για την ανάπτυξη του λόγου στα παιδάκια μας. Σας ανέβασα στο Instagram να κάνετε κάποιες ερωτήσεις. Οι περισσότερες αφορούσαν το πότε μιλάει, πότε βλέπουμε ότι έχει κάποιο πρόβλημα, πότε να ανησυχήσουμε, γιατί εμένα το παιδάκι μου δεν λέει πολλά, είναι φυσιολογικό που δεν λέει πολλά. Οπότε τώρα θα τα απαντήσουμε όλα σε αυτό το βίντεο που ελπίζω να σας φανεί πάρα πολύ χρήσιμο. Καλώς ήρθες, Βασίλης, καλώς ήρθαμε στο χώρο σου, καλώς ήρθες στο κανάλι μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλώς ήρθατε στο χώρο μου και είμαι πολύ χαρούμενη που θα κάνουμε αυτό το βίντεο για να δώσουμε στους γονείς κάποιες απαντήσεις που τους αποσχολούν τώρα που ξεκινάνε τα παιδάκια να μεγαλώνουν και να μιλάνε. Δεν βλέπω ότι οι περισσότεροι ανησυχούσαν πολύ και νομίζω ότι είναι το κατάλληλο βίντεο για να τους λύσει τις ανησυχίες τους. Ναι, γιατί ξεκινάνε οι μανούλες όσο μεγαλώνουν το παιδάκι και φτάνει και στα δύο να αναρωτιούνται πόσες λεξούλες πρέπει να λέει και τα συγκρίνει και όλες με άλλα παιδάκια, πότε ξεκινάνε οι ανησυχίες τους. Ναι. Οπότε για πες μας εσύ τώρα, πότε ένα παιδί είναι φυσιολογικό να αναπτύξει το λόγο του. Ωραία. Και πες μας και πόσες περίπου λεξούλες λέει ανά ηλικία. Ωραία, λοιπόν, ξεκινάμε με το πρώτο έτος, όπου ξεκινάνε οι πρώτες λεξούλες, το παιδάκι δηλαδή προφέρει 5 με 10 λέξεις, όμως κατανοεί πολύ περισσότερες από όσες λέει και συγχρόνως χρησιμοποιεί και τα χεράκια του για να συνοδεύσει κάποιες λέξεις, δηλαδή «για», «έλα». Πάμε τώρα στο δεύτερο έτος, όπου εκεί έχουμε μία έκρηξη λεξιλογίου. Το λεξιλόγιο αναπτύσσεται καθημερινά με ταχύτητα τους ρυθμούς. Βλέπουμε το παιδί συνεχώς να προσθέτει καινούργιες λέξεις στο λεξιλόγιο του, να φτιάχνει προτάσεις με μία ή δύο λέξεις, ονομάζει οικεία αντικείμενα και να κατανοεί εντολές. Το τρίτο έτος τώρα είναι μια σημαντική ηλικία γιατί το λεξιλόγιο του αναπτύσσεται ταχύτητα μαζί με τη γραμματική πλοκή και την καθαρότητα της ομιλίας. Χρησιμοποιεί συχνά τη λέξη εγώ όταν μιλά για τον εαυτό του. Είναι φυσιολογικό να μην βάζει ακόμα άρθρα ή προθέσεις στις προτασούλες του. Είπαμε κάνει προτάσεις με δύο ή τρεις λέξεις, χρησιμοποιεί το γιατί, το πού όταν θέλει να κάνει ερωτήσεις και κατανοεί απλές ιστορίες. Στο τέταρτο έτος, το λεξιλόγιο του είναι πολύ εμπλουτισμένο και μπορεί να περιγράφει καταστάσεις που βίωσε, άκουσε ή είδε. Κατανοεί πλήρως χρονικές έννοιες όπως χθες, αύριο ή χωρικές, πάνω, κάτω, μέσα, έξω. Λοιπόν, στο τέλος του τέταρτου χρόνου η ομιλία είναι καθαρή, φωνημικά και αρθρωτικά και με ικανοποιητική συντακτική δομή. Και περνάμε τέλος στο πέμπτο έτος, όπου πλέον το παιδί μιλάει με ευχέρεια, περιγράφει καταστάσεις, τις σκέψεις του και τα συναισθήματά του. Αρθρώνει όλα τα φωνήματα, καθώς και τα συμπλέγματά τους και λέει λέξεις πολυσύλλαβες και σύνθετες. Και πώς μπορεί να καταλάβει ένας γονιός ότι το παιδί του έχει κάποιο πρόβλημα στο λόγο. Δηλαδή είπαμε τις λέξεις, το λεξιλόγιο και το συντακτικό που θα έχει σε κάθε ηλικία. Αλλά πώς εντοπίζετε το πρόβλημα, γιατί εμείς οι γονείς έχουμε και την τάση να βλέπουμε πρόβλημα παντού, να ανησυχούμε συνέχεια. Ποιο θα είναι όντως πρόβλημα στο λόγο του παιδιού. Να πούμε αρχικά ότι το κάθε παιδί έχει τους δικούς του ρυθμούς ανάπτυξης. Και αυτό είναι απόλυτα σεβαστό, δηλαδή βλέπουμε ατομικές διαφορές σε κάθε παιδί. Βέβαια αυτό είναι κάτι που γεννά ανησυχίες στους γονείς, όπως είπες, και συχνά καταφέρνουν σε κάποιες μεθόδους διόρθωσης. Δηλαδή μπορεί να κάνουν πως δεν καταλαβαίνουν τι είπε το παιδάκι, έτσι στο παιδάκι να επαναλάβει πάλι ό,τι είπε ή να το διορθώσουν. Βέβαια αυτό έχει τα αντίθετα αποτελέσματα, γιατί το παιδί νιώθει ότι συνεχώς διορθώνεται και ότι ο λόγος του αξιολογείται. Και δεν μπορεί να εκφράσει αυτό που θέλει να πει ουσιαστικά. Ναι, και μπορεί να δούμε παιδάκια που νευριάζουν και από
από την έντασή τους να κλείνουν το στοματάκι με τα χεράκια τους και να αρνούνται να μιλήσουν. Δηλαδή είναι μια δύσκολη κατάσταση για τα παιδάκια όλο αυτό. Τα παιδιά δεν μαθαίνουν να μιλάνε σωστά επειδή κάποιος τους διόρθωσε ή τους υπέδειξε πώς να το κάνουν σωστά. Αυτό που είναι σημαντικό για τους γονείς είναι να δημιουργήσουν ένα περιβάλλον σεβασμού, αποδοχής και ασφάλειας, έτσι ώστε τα παιδιά να νιώθουν άνετα να εκφραστούν χωρίς να έχουν το άγχος ότι κάποιος θα τους διορθώσει. Δεύτερο έτος μπορούμε να δούμε κάποια δυσκολία αν το λεξιλόγιο του είναι περιορισμένο, γιατί είπαμε ότι στο δεύτερο έτος έχουμε ταχύτατους ρυθμούς ανάπτυξης του λεξιλογίου. Έτσι λοιπόν, αν δούμε ότι το παιδάκι μας δεν έχει ένα πλούσιο λεξιλόγιο, καλό είναι να απευθυνθούμε σε έναν ειδικό. Ακόμα και αν θέλουμε να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις. Όταν λέμε πλούσιο λεξιλόγιο, πόσο περίπου, πόσες λέξεις, τι είναι το normal, δηλαδή από πού θα φανεί στο γονιό περίεργο αυτό? Αν δηλαδή έχουμε ένα παιδάκι 2 χρονών και έχει ένα λεξιλόγιο κάτω των 10 λέξεων και εννοούμε και λεξούλες χωρίς κάποιο νόημα, τότε καλό είναι να απευθυνθούμε στον ειδικό και να μας καθοδηγήσει ανάλογα. Χωρίς κάποιο νόημα εννοώ αυτό που μπαμπαλίζουν. Ναι. Κάποιες έτσι ας πούμε φωνούλες, απλά να βγάλουν, δηλαδή να μην είναι μία λέξη με νόημα. Ωραία. Είπαμε ότι το τρίτο έτος είναι μία σημαντική ηλικία. Σε αυτή την ηλικία το παιδί θα πρέπει να προσέξουμε αν δεν μπορεί ακόμα να σχηματίσει λέξεις ή να συντάξει πρωτασούλες. Είπαμε ότι κάνει πρωτασούλες με 2 ή 3 λέξεις και δεν έχουν και ικανοποιητική δομή. Άρα είναι μία σημαντική ηλικία και θα πρέπει οι γονείς να παρατηρούν τον λόγο του παιδιού. Τέταρτο έτος πρέπει να παρατηρούνται προσεκτικά τυχόν διαταραχές στην άρθρωση, στην κατανόηση του λόγου, στην ανάπτυξη, στην ανάπτυξη του λεξιλογίου, στη σύνταξη των προτάσεων ή σε διαταραχές ροής του λόγου, καθώς και στην καθαρότητα του λόγου. Γιατί είπαμε ότι ένα παιδάκι 4 ετών μιλάει καθαρά, με ευχέρεια και είναι απόλυτα κατανοητό από άλλους ανθρώπους. Άρα πρέπει να λέει ουσιαστικά όλα τα γράμματα σωστά αυτό. Αν λέει το ρο, λο, κάπως έτσι. Κοίτα, το ρο ας πούμε, περιμένουμε και μέχρι το 5, 5,5 έτη να το έχει κατακτήσει. Δηλαδή, είναι το τελευταίο. Ναι. Περιμένουμε η φωνημική διάκριση να έχει ολοκληρωθεί στο 5ο έτος. Δηλαδή κάποια λαθάκια ενδεχομένως να είναι φυσιολογικά στο 4ο έτος, αλλά δίνουμε βάση όχι μόνο στην άρθρωση, γενικά να το πούμε αυτό στους γονείς, ότι δεν θέλουμε να δούμε μόνο πόσο καλά λέει τα γραμματάκια, αλλά δίνουμε βάση και στη συντακτική δομή, στο λεξιλόγιο, πολλοί τομείς που πρέπει να εστιάσουν οι γονείς. Άρα όχι τόσο στην καθαρότητα, όσο στο να είναι κατανοητό, να μπορεί να συντάσει. Ναι. Γιατί είπαμε ότι στο 5ο έτος, στο τέλος του 5ου έτους, το παιδάκι θα πρέπει να έχει κατακτήσει όλα τα φωνήματα και να είναι έτοιμο και για το δημοτικό σχολείο. Και τώρα τελειώνοντας, επειδή είμαι σίγουρη ότι όλες οι μαμάδες θέλουν πάντα να προσπαθούν με δραστηριότητες, με πράγματα, με παιχνίδια, θέλουν να ακούνε τη συμβουλή του ειδικού για το πώς να βοηθήσουμε το παιδάκι μας να αναπτύξει το λόγο. Όχι απαραίτητα ενώ έχει κάποιο πρόβλημα, να το βοηθήσουμε στην ανάπτυξη του λόγου του απλά. Ποιες είναι οι συμβουλές σου να πάρουν σε αυτό το κομμάτι? Λοιπόν, βοηθάμε στη γλωσσική ανάπτυξη των παιδιών ως γονείς, ενθαρρύνοντας την περιέργειά τους και απαντώντας στις ερωτήσεις τους. Απαντάμε με πλούσιο λεξιλόγιο και απλές προτάσεις, σαν να μιλάμε σε ενήλικες. Δηλαδή, δεν χρησιμοποιούμε μορδίστικες λέξεις «μαμ», «άτα». Μιλάμε σαν να έχουμε έναν ενήλικα απέναντί μας, με πλούσιο λεξιλόγιο, έτσι ώστε το παιδί να ακούει λέξεις και να τις αποθηκεύει. Ναι, σωστά. Mm. Είναι επίσης σημαντικό να αφιερώνουμε χρόνο σε παιχνίδια, σε παραμύθια, να διαβάζουμε παραμυθάκια, να ακούμε τραγούδια και να κάνουμε διάλογο με το παιδί.
Είναι, τα παραμύθια είναι μια πολύ καλή μέθοδος, είναι μια πολύ καλή μέθοδος για να αναπτύξουμε τη γλωσσική ανάπτυξη, αλλά συγχρόνως γύρω με την φαντασία του. Δηλαδή μπορούμε, μία η μαμά όταν θα διαβάσει το παραμυθάκι, εκτός από το να διαβάσει, μπορεί και να χρησιμοποιήσει τις εικόνες που έχει το παραμύθι σαν μία μέθοδο γλωσσικής ανάπτυξης. Δηλαδή μπορούμε να κοιτάμε τις εικόνες μαζί με το παιδί, να το ρωτάμε τι κάνει και να μας λέει το παιδί τι κάνει ο ήρωας. Τι κάνει ο ήρωας, ναι. Όταν λες να ζητάμε στα παιδάκια μας να κάνουμε διάλογο βασικά, θα μπορούσε ένας διάλογος να είναι, να το ρωτήσουμε τι έκανε σήμερα στο σχολείο, πώς ήταν η μέρα σου, με ποιον έπαιξες, τι είδες εκεί που σου άρεσε, που δεν σου άρεσε. Ναι, εννοείται, γιατί έτσι μας περιγράφει την καθημερινότητά του, τι, όχι μόνο τι έκανε στο σχολείο, δηλαδή τι έπαιξε, αλλά θέλουμε να τον ενθαρρύνουμε μας και τα συναισθήματά του. Δηλαδή, αν είχε μια άσχημη μέρα, να μας πει τι ήταν αυτό που τον στεναχώρησε. Επίσης, είναι πολύ σημαντικό να εκμεταλλευτούμε την καθημερινότητα, δηλαδή οι δραστηριότητες που κάνουμε μαζί με το παιδί. Ακόμα και όταν είμαστε στην κουζίνα, είναι η μαμά στην κουζίνα με το παιδάκι και μαγειρεύουν, μπορούμε να βρούμε πολλούς τρόπους εκείνη τη στιγμή για να βοηθήσουμε στη γλωσσική ανάπτυξη. Δηλαδή, να μιλήσουμε για το φαγητό που ετοιμάζουμε, τι χρώμα είναι, τι ύφη έχει, τι γεύση έχει, να κατονομάσουμε τα σκεύη που έχουμε στην κουζίνα. Ανοίξουμε το ντουλάπι, δηλαδή να βγάλουμε τα πράγματα και να αρχίσουμε να τα κατονομάζουμε. Ή επίσης μπορούμε να μιλήσουμε για τα φαγητά που αρέσουν στο παιδί, αλλά και για αυτά που δεν αρέσουν. Γιατί του αρέσουν αυτά και αντίθετα γιατί δεν του αρέσουν τα άλλα. Δηλαδή μπορούμε μέσα από καθημερινές δραστηριότητες να βοηθήσουμε το παιδάκι μας. Τελειώνοντας το βίντεο, θέλω να πω ότι όλα αυτά που αναφέραμε έχουν να κάνουν με παιδάκια τυπικής ανάπτυξης. Δηλαδή, παιδάκια που αναπτύσσονται με κανονικούς ρυθμούς, στα οποία δεν έχει διαγνωστεί κάποια διαταραχή. Γιατί σίγουρα, όπως καταλαβαίνετε, τα παιδάκια στα οποία έχει διαγνωστεί κάποια διαταραχή, κάποιο πρόβλημα, οποιοδήποτε και να είναι αυτό, αναπτύσσονται τελείως διαφορετικά, όχι μόνο στο λόγο τους, αλλά και σε οποιοδήποτε άλλο τομέα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτό το βίντεο. Εμείς θα τα ξαναπούμε την Τετάρτη. Φιλιά πολλά!